υποτίθεται ότι είναι παράδειγμα για τα μικρά παιδιά που έρχονται να παρακολουθήσουν μπάσκετ, και αυτός ο άνθρωπος κατάφερε έναν αγώνα γιορτή με 20.000 Πρωτομαγιά, αντί να φύγει ο κόσμος έκατσε στην Αθήνα να έρθει να συμπαρασταθεί στην ομάδα του, και έρχεται ένας τυποτένιος, ένας ελεεινός τύπος να μαυρώσει όλη αυτή τη γιορτή. Έχει φύγει με την ουρά στα σκέλια χαμένος, έρχεται και επειδή κατάφερε μία φορά να κερδίσει, να μας κάνει έτσι τα αυτιά του. Ποιος είναι αυτός ο κύριος? Κάνω έκκληση στον Πρωθυπουργό τον κύριο Τσίπρα, κάνω έκκληση στον κύριο Κοντονή, οι οποίοι έχουν κάνει μεγάλη προσπάθεια για την καταπολέμηση της βίας. Αυτόν τον άνθρωπο να τον τιμωρήσουν παραδειγματικά. Ο Σπανούλης δεν έχει δουλειά στην Ελλάδα, δεν έχει χώρο στο μπάσκετ. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Ελπίζω πραγματικά κάποιος να βρεθεί να τιμωρήσει αυτόν τον άνθρωπο. Αυτό είναι κρίμα που έγινε σήμερα. 20.000 κόσμος, δεν έπεσε ένα κέρμα. Σε δύσκολες εποχές ο κόσμος έρχεται στο γήπεδο να βγάλει την έντασή του, δυστυχώς, να χαμογελάσει, να κερδίσει ή να χάσει. Οι αγώνες κερδίζονται ή χάνονται. Αυτά τα πράγματα είναι απαράδεκτα. Δεν έχω δει ποτέ κανένα.